Λοιπόν, σήμερα θα δούμε κάποιες εντολές όσον αφορά το CMD και το Wireshark. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να κάνουμε ένα ping στο fannet.fi. Βλέπουμε εδώ πέρα έχω γράψει ping κενό ftp.fannet.fi. Πάω εδώ, ξεκινάω τη λήψη των πακέτων. Πατάω Enter. Μόλις τελειώσει το ping, σταματάω και το Wireshark, παίρνω ένα τυχαίο πακέτο, για παράδειγμα έχω γράψει θα πάρω ICMP πακέτα, οπότε γράφουμε στο filter ICMP εδώ πάνω, θα πάρω ένα στην τύχη, βλέπω ότι και από το length έχει 74, μπορώ να το δω και από εδώ, από το frame δίπλα, 74 bytes μας λέει ότι είναι το πακέτο. Ο λόγος που είναι 74 είναι γιατί το Ethernet πιάνει, όπως βλέπουμε εδώ, 14 bytes. Το IP το V4 πιάνει, όπως βλέπουμε εδώ, άμα μετρήσουμε αυτά, είναι 20. Το ICMP το header πιάνει 8 και έχουμε τώρα το Internet Protocol που πάμε μέσα και βλέπουμε ότι τα data μας εδώ πέρα είναι 32 bytes. Και λέει και εδώ το length είναι 32. Αυτό σημαίνει ότι 32 και 8, 40 και 20 το header του IP, 60 και 14 το Ethernet, 74. Άρα βγαίνει αυτός ο αριθμός 74. Τώρα για να δούμε κάτι άλλο. Πάμε στο Ethernet, βλέπουμε ότι 6 και 6 byte είναι η μία IP destination και 6 source και 2 το type. Για να δούμε τώρα τι είναι αυτές οι MAC address. Εδώ βλέπουμε ότι έχω διαλέξει για παράδειγμα request, αίτηση, άρα στέλνω εγώ. Άρα destination είναι αυτός. Άρα αυτή η IP τώρα του destination όμως είναι το FTP, δηλαδή το fannet.fi ή είναι κάτι άλλο. Όπως είπαμε, την MAC address δεν την ξέρουμε του άλλου, ούτε όταν έρχεται κάτι ξέρουμε τη MAC address. Άρα αυτή η MAC address είναι του δρομολογητή μας. Και το source, αφού εμείς στέλνουμε κάτι, αυτή είναι η δικιά μας η MAC address. Όπως και εδώ πέρα το IP βλέπουμε, το IP αυτό είναι το δικό μου και αυτό είναι το δικό του. Όχι του δρομολογητή, το δικό του. Μόνο το IP το εξωτερικό μπορούμε να δούμε. Πώς μπορούμε να τα επιβεβαιώσουμε και για να μην μπερδευόμαστε, θα πατήσουμε IP config κάθετο all, βλέπουμε IP config κενό παύλα κάθετος βασικά all, πατάω enter και θα μου βγάλει εδώ κάποια στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο που μπορούμε να βρούμε είναι το IPv4, το οποίο είναι κάπου εδώ, πού είναι, να το. IPv4 address είναι 192.168.1.10, άρα αυτό είναι το δικό μου. Άρα προφανώς το destination θα είναι το δικό του. Λέει και εδώ destination 193.166.3.2 είναι του fannet.fi. Ενώ το MAC είπαμε δεν μπορούμε να το δούμε. Άρα αυτό το cc.1alpha.f9f8354 πρέπει να είναι του δρομολογητή μου. Και μάλλον αυτό θα είναι το δικό μου το B8 2α κλπ. Για να δούμε. Πάω physical address που είναι η MAC address, η φυσική διεύθυνση και βλέπω B82α. Άρα όντως αυτό το B82α είναι το δικό μου το source. Γιατί εγώ στέλνω. Είμαστε στο request. Ενώ στο reply βλέπουμε ότι αυτά αλλάζουν. Το B8 πάει πάνω. Δηλαδή το destination είμαι εγώ. Άρα ο δρομολογητής πήρε κάποια δεδομένα και τα στέλνει σε μένα. Πάμε τώρα να δούμε κάτι διαφορετικό. Έκλεισα το CMD. Λοιπόν, για να δούμε τώρα κάτι άλλο. Ας κάνουμε ένα close εδώ και ας πάμε να κάνουμε ένα ping, το οποίο θα μπορούσε να πέσει και στις εξετάσεις 256. Γιατί να το κάνω αυτό? Στον FTP πάλι θα κάνω για να δούμε τη διαφορά. Οπότε ξεκινάω τη λήψη των πακέτων, πάλι ICMP θα πάρω, πατάω εδώ πέρα να του κάνω την DDoS attack και κλείνει. Πήρα ό,τι ήταν να πάρω. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα ότι το frame πλέον τώρα το μέγεθος είναι 298 bytes, ενώ πριν ήταν 74. Για να δούμε τι άλλαξε. Το Ethernet είναι πάλι 14. Το IP είναι πάλι 20, το ICMP header είναι 8, άρα κάτι άλλο θα άλλαξε. Μάλλον τα data. Για να δούμε. Data 256. Λέει εδώ το length είναι 256. Λογικό. Αφού εγώ του στείλα length 256 στην εντολή, ήταν παύλα L256. Άρα, δύο πράγματα μπορούμε να συμπεραίνουμε από εδώ. Το Ethernet είναι πάντα 14. Είναι 6 και 6 τα 2 MAC και 2 το type. Το header του IP είναι πάντα 20, το header του ICMP είναι πάντα 8 και αυτό που αλλάζει πάντα είναι το ICMP protocol, που εδώ βλέπουμε ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 256 γιατί εμείς στείλαμε length 256, ενώ το default του ping, όταν εμείς δεν βάζουμε length, όπως είδαμε είναι το 32. Τώρα, αφού κάναμε με το τέτοιο, με το CMD, ας δούμε τώρα και με ένα browser τις διαφορές.
Οπότε θα κάνω λήψη πακέτων και θα πάω να μπω στον auth.gr. Ωραία, μπήκα. Θα βάλουμε πακέτα TCP, κάτσε να κάνω και ένα stop. Πακέτα TCP, βλέπω έχω πάρει αρκετά πακέτα. Λοιπόν, θα διαλέξω ένα τυχαίο, για παράδειγμα αυτό. Να δούμε τώρα τι βγαίνει από εδώ πέρα. Λοιπόν, δομή του ICMP, του TCP πακέτου, όπως και το ICMP γενικά οτιδήποτε. Βλέπουμε ότι η δομή για παράδειγμα του TCP είναι frame, Ethernet 2, IPv4 και TCP. Αυτή είναι η δομή του TCP, ενώ του ICMP είναι ό,τι γράφει. Γενικά οποιαδήποτε δομή σας πει είναι αυτά εδώ πέρα. Δηλαδή αυτά εδώ οι κεφαλίδες, τα αρχικά. Τώρα κάτι άλλο που μπορεί να ζητηθεί, το μέγεθος της IP, εδώ βλέπουμε ότι είναι και αυτό 20 πάλι, δηλαδή και στα TCP και στα ICMP που είδαμε πριν, το μέγεθος του header του IP, η κεφαλίδα δηλαδή της IP είναι του 4, του IPv4 είναι 20 bytes. Τώρα τι άλλο θα μπορούσαμε να δούμε εδώ. Καταρχάς βλέπουμε ότι εδώ έχω διαλέξει ένα acknowledgement πακέτο, οπότε άμα πάω στο TCP και το ανοίξω, στα flag που είναι αυτά εδώ πέρα, θα δω ότι έχω ASO, στο acknowledgement είναι ASO, ενώ όλα τα υπόλοιπα είναι μηδενικά. Τώρα, το acknowledgement number βλέπουμε ότι εδώ πέρα είναι 1, οπότε σε περίπτωση που μας πει προσδιορίστε τον αριθμό της ακολουθίας acknowledgement και το μήκος του, θα πούμε για παράδειγμα εδώ είναι 1, σε άλλο πάλι 1 είναι, παντού 1 είναι. Όχι. Είναι 634 για παράδειγμα. Τέλος πάντων θα του πούμε τον αριθμό που βλέπουμε εδώ πέρα, που στη συγκεκριμένη περίπτωση ένα τυχαίο θα διαλέξουμε, που να είναι acknowledgement. Πώς κοιτάω ότι είναι acknowledgement. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι γράφει acknowledged εδώ πέρα. Λοιπόν, τέλος πάντων βλέπουμε acknowledgement number 634. Και το μήκος άμα ζητηθεί για παράδειγμα, το μήκος του acknowledgement είναι πάντα 32 bytes. Τώρα κάτι άλλο. Για παράδειγμα μπορεί να μας ζητηθεί το socket μιας σύνδεσης. Πόσο είναι? Είναι 48 bytes. Γιατί είναι 16 της πόρτας και το IP είναι 48. Μπορεί να μας ζητηθεί επίσης ο χρόνος μεταξύ ενός acknowledgement και ενός synacknowledgement ή ενός synacknowledgement και ενός acknowledgement για παράδειγμα. Οπότε ας πάρουμε αυτά τα δύο. Βλέπουμε αυτό ότι ο χρόνος του τον γράφει εδώ είναι 3,7 κάτι τέλος πάντων και το άλλο είναι 3,7 κάτι λίγο παραπάνω, εδώ αλλάζουν, αυτό είναι 21 και αυτό 24. Αφού μετράω ουσιαστικά 1, 2, 3, 4, 5, 6 δεκαδικά, τα μηδενικά δεν τα δίνω σημασία, 6 μηδενικά, 6 αριθμούς, 6 ψηφία μετά την υποδιαστολή, αυτό σημαίνει ότι είναι microsecond ο αριθμός. Άρα θα πάρω αυτό, θα το βάλω στο κουμπιτεράκι τον αριθμό μέχρι το 9. Θα πάρω και αυτό μέχρι το 6, θα το βάλω στο κουμπιτεράκι και θα μου βγει 0,003 κάτι τέλος πάντων. Αυτό θα πω ότι είναι τόσα μικροσεκόν, τόσα σεκόν βασικά. Αν θέλω να το κάνω 3 θα πω ότι είναι μικροσεκόν. Κάτι άλλο τώρα. Για να σκεφτώ. Πάλι εδώ πέρα μπορεί να μας ζητηθεί ποια είναι η MAC address source και destination, οπότε πάλι θα πάμε στο Ethernet. Εδώ είμαστε, η MAC address βλέπουμε το destination είναι το δρομολογητής μας, ενώ το source είναι το δικό μας. Οπότε εδώ βρισκόμαστε σε ερώτηση. Βλέπουμε εδώ δεν το λέει, δεν λέει ότι είναι ερώτηση, στα TCP βλέπουμε, δεν λέει ότι είναι ερώτηση. Τώρα, τι άλλο, μήκος αριθμού μιας στήρας είναι πάντα 16 byte, το είπαμε. Τώρα, βασικό πλεονέκτημα του IPv6 είναι ότι έχουμε πάρα πολλές IP. Βασικό μειονέκτημα είναι ότι χακάρεται εύκολα, γιατί έχει πάρα πολλούς αριθμούς και είναι δύσκολο να το ελέγξουν οι δρομολογητές κλπ. Οπότε χακάρεται εύκολα. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω ήθελα να δούμε τώρα όσον αφορά το Wireshark. Νομίζω να βάλει κάτι άλλο.